Ευχαριστώ. Κάντε ένα like, μια εγγραφή και γράψτε και ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ. Πάτε την γλώσσα μας. Τα πουλάκια. 4 κουτουπουλάκια πέβγαλε. Τα έχω ακόμα εδώ μέσα γιατί δεν έχω χώρο να βάλω κάπου. Και προσεχώς θα βγουν από εδώ μαζί με τη μαμά τους. Μαζί με τη μαμά. Τώρα βλέπετε φοβήθηκαν λίγο γιατί κάθομαι κάτω. Το φυτάκι τους, τροφή τους, σπέσια. Φανταστείτε αυτό εδώ πέρα μέσα δεν πρόλαβα καν να το καθαρίσω, έτσι. Ήρθε να καθίσει σε άλλη κλώσσα και την έβαλα κατευθείαν, δεν πρόλαβα καν να το καθαρίσω. Τώρα βλέπετε γυρνάει γύρω γύρω γιατί θέλει να τα προστατέψει. Δεν τα πειράξει κανένας. 3 βλέπω, τέταρτο που είναι. 4 είναι. 4 είναι. 4 είναι. Ακούτε πως κάνει, τα φωνάζει. Δεν ανοίγω τώρα να τα μπω μέσα γιατί θα επιτεθεί η κότα, είναι σίγουρο. Η μαμά η γλώσσα. Τι είναι. Πάω να καθίσεις κάτω για να πάω να κάνω το πουλάκι από κάτω. Τα λούνια πάνω σταθερά. Χαμός γίνεται. Ησύχασα. Ναι. Φανταστείτε δεν μπορώ να βάλω το χέρι μέσα να πάρω το τελάρο, έτσι. Και άλλα αυγά εκεί πέρα που δεν τα έβγαλε, πουλάκια. Δεν μπορώ να βάλω το τελάρο μέσα, το χέρι μέσα, να βάλω το τελάρο. Με επιτύχει γι' αυτό. Μανούλα είναι, θα προστατεύσει τα παιδιά της. Σας ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο. Κάντε ένα like στο βίντεο, μια κοινοποίηση. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ ξανά όλους. Με βοηθάτε πάρα πολύ με τη δύναμη που μου δίνετε. Να είστε καλά. Γεια σας. Ευχαριστώ. Κάντε ένα like, μια εγγραφή και γράψτε και ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ.